magnetic halls, and on and on and on and on and on. Yes, yes, y'all. To the beat, y'all. I feel free, y'all. It's unique, y'all. Ένας οργασμός την ημέρα προσθέτει μέχρι και 4 χρόνια στη ζωή σου. 700 τον χρόνο προσθέτουν μέχρι και 8. Γι' αυτό με την που απενεργοποιήθηκε η μαλακία αυξήθηκε το προσδόκιμο όριο ζωής. Επίσης, όσο μαλακία τραβάς, τόσο λιγότερη κατάθλιψη έχεις. Αλλά αν τραβάς πολύ μαλακία, τότε παθαίνεις κατάθλιψη γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις ζωή. Αν κρατήσεις ένα φτέρνισμα, μπορεί να σπάσουν αιμοφόρα αγγεία και να προκληθούν σοβαρές βλάβες στο λαιμό. Επίσης, μπορεί να κλάσεις. Μου έχει τύχει στο αμφιθέατρο. Αλλά ήμουν νίντζα! Το 1/4 της Ρωσίας είναι καλυμμένο με δάσος. Και τα 4/4 του μουνιού της δεύτερης βαθμολογήτριάς μου στην έκθεση ήταν καλυμμένα με δάσος. Όπως επίσης και το 1/4 από την περιοχή πάνω από το στόμα. Επίσης, τα δελφίνια κοιμούνται με το ένα μάτι ανοιχτό. Και εγώ το έχω κάνει. Με 3 μάτια ανοιχτά. Απλά σε μια φάση ξύπνησα από τη μυρωδιά του καμένου. Υψηλότερο IQ συνηθίζουν να έχουν τα μεγαλύτερα αδέρφια από τα μικρότερα. Σύμφωνα με την New York Times, η οποία είναι αναγνωρισμένη εφημερίδα και γνωστή γενικά. Οπότε ψέματα δεν λέει. Πούτσο! Φάτε πούτσο! Μικρά κολόπεδα. Το φίλημα κάνει καλό στην καρδιά. Βοηθάει να σταθεροποιηθούν οι καρδιακιακές δραστηριότητες. Μειώνει την πίεση και τη χολυστερόλη. Αλλά ο πούτσος προσφέρει χαμόγελο. Αν σκεφτείς μάλιστα ότι στη διάρκεια του σεξ θα πέσουν καμιά δεκαριά αγκαλιές τουλάχιστον, τότε διπλό το καλό. Επίσης, με 3 παθιασμένα φιλιά την ημέρα μπορεί να χάσεις μέχρι και μισό κιλό. Και βελτιώνει το μεταβολισμό, αλλά δεν ξέρω από αυτά. Δεν τελείωσα. Θέλω να είμαι ο πρώτος που θα σας δείξει αυτή την κάβλα. Boom. Boom. Η Nintendo χθες ανακοίνωσε τη δημιουργία των παιχνιδιών Pokémon Χ και Pokémon Ψ, δηλαδή της 6ης γενιάς Pokémon, και ανακοίνωσε την κυκλοφορία κοντά στον Οκτώβριο του 2013. Δεν με νοιάζει η γενιά. Είμαι και εγώ από αυτούς άλλωστε που θεωρούν ότι από την 3η γενιά και έπειτα έχουν χαλάσει πολύ τα Pokémon, ως Pokémon και. Αλλά πρώτον, δεν τα κρίνω προτού τα δω, και δεύτερον, και εδώ θέλω να σταθώ, ένα όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. 3D μάχες Pokémon σε Game Boy. Και θεωρώ ότι κάθε σωστός λάτρης των Pokémon είχε το ίδιο όνειρο από την εποχή ακόμα που τα θρυλικά, αν τα ρυθμούσες, δεν ξεπερνάγαν τα δάχτυλα των 2 χεριών. Αυτά.